Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και την ναυτιλιακή εταιρεία Apollo για τη διάθεση του σκάφους για τα πυροτεχνήματα που δεν έχουν σταματημό με τίποτα. Δεν σταματάνε με τίποτα. Δεν να δούμε τώρα τι θα γίνει. Τα βλέπετε ακόμη, είναι εδώ. Έλα ρε μπράβο, πάτο play, πάτο play. Έλα ρε σε γίνει στη γιορτή των αγγέλων. Δεν θα σταματήσουμε παιδιά ποτέ τα πυροτεχνήματα, να το θυμάστε αυτό. Συνεχίζουμε πάνω μουσική μέχρι να ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας. Και ο χορός σιγά σιγά θα ζεσταθούμε τώρα, γιατί έχουμε Γιώργο Αξά στην παρέα μας. Έχουμε και ένα συγκρότημα που μας έρχεται από την πόλη μας, από τη Θεσσαλονίκη. Ξέρετε, όλα αυτά τα 12 χρόνια πέρασαν πάρα πολύ σημαντικοί καλλιτέχνες. Τι να το θυμηθούμε. Μιχάλης Χατζηγιάννης πέρυσι, Σάκης Ρουβάς, Έσυνα Παντή, Μακεδόνας, όνειράμα. Έχουμε ένα καινούργιο συγκρότημα, Έλεμες λέγονται, και σιγά σιγά τα παιδιά θα κάνουν την πρώτη τους εμφάνιση, ετοιμάζονται από ό,τι μου λένε, για να ανεβαίνουμε σιγά σιγά στη σκηνή παρακαλώ, και θέλω να τους βοηθήσετε. Μη φοβάστε, πυροτεχνήματα είναι. Πάμε μουσική μέχρι να τελειώσει τα πυροτεχνήματα. Πάμε χέρια ψηλά, πάμε να ζήσουμε τη στιγμή.